Pretend it, phone. Don't answer your phone. It's time for the drama. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Για μια τούρτα ενδιαφέρομαι. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω βασικά αν υπάρχουν μόνο στάνταρ σχήματα ή... Όχι, δεν υπάρχει τίποτα στάνταρ. Μπορείτε να μπείτε στο ίντερνετ, να στείλετε φωτογραφία ό,τι σας αρέσει και αν είναι εφικτό από τη δικιά μας την πλευρά. Εννοώ όχι να τυπωθεί φωτογραφία πάνω. Όχι, όχι, και τριζιάστα. Το σχήμα. Τώρα δεν ξέρω αν μπορώ να σας μιλάω και άνετα. Ό, γιατί... Εντάξει, φαντάζομαι ότι σας θέλετε να κάνετε κάτι περίεργο. Θέλω κάτι περίεργο, το βρήκατε. Θέλω να έχει σχήμα παίου. Έχουν κάνει. Έχουν κάνει. Ναι, καλέ, ποιοι. Πάλι. Μήπως ξέρω. Σε όλο αυτό λίγο. Ναι, ναι, περιμένω. Λα, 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 λα. Γεια σας. Καταρχάς να σας πω υπέροχη μουσική που βάζετε. Έχω ξετρελαθεί. Έχω μιλήσει με την κυρία από το λογιστήριο για μια τουρτίτσα. Μου είπε ότι γίνεται, δεν το πίστευα αυτό, ότι μπορώ να κάνω σχήμα παίους που θέλω. Θέλετε να κάνω. Τι είπα, συγγνώμη, δεν άκουσα. Θέλω να κάνω μια τούρτα σχήμα παίους. Ναι, μπορείτε να κάνουμε τα πάντα, ό,τι θέλετε. Τέλεια, καλά, είστε καταπληκτικό αχαροπλαστείο. Και τόσα χρόνια δεν το ήξερα και έτρωγα μόνο καριόκες. Να δούμε για το πώς θα γίνει. Να γίνει σοκολατένιο. Ναι. Το παίος. Ωραία. Τα υπόλοιπα, τα γύρω-γύρω, ναι, τα δύο. Ναι. Έτσι, δεν ξέρω αν μπορούμε να μιλάμε και άνετα. Δεν υπάρχει, ναι. Οι όρχες, ναι. Πολύ ωραία, μου αρέσει, πιστά, άνετη. Ναι. Θέλω αυτοί να γίνουν με εκείνο το υλικό του ζαχαρούχου, πώς, το ζαχαρωτό που σπάει. Μπεζέ! Μπεζέ! Ναι, γίνεται με μπεζέ. Δεν θα δείχνει. Εκτός αν μπει ο μπεζές από κάτω, ναι, και μπει από πάνω, ας πούμε. Γιατί αν το κάνετε το παίος, ας πούμε, ναι, στο κολατένιο, θα κάνετε αναλόγως και τους όρχες, έτσι δεν είναι. Δεν μπορούμε να τους βάψουμε σοκολάτα μετά. Γιατί με αυτό λέω, ναι, να τους βάψουμε. Μ' αρέσει πάρα πολύ το γεύση του μπεζέ, το πώς σκάει στο στόμα. Θέλω δηλαδή να είναι η ίδια απόλαυση. Θα βάλουμε τότε τους μπεζέδες, τους όρχες. Ωραία. Τα πόσα κιλά θα την κάνουμε. Κοιτάξτε, εμείς είμαστε τρεις. Αλλά τώρα, αν μαζευτεί κι άλλος κόσμος, ας φάνε. Δεν θα είναι. Από ένα αρχιδάκι να τους κεράσουμε. 4 κιλά τότε. Ναι, κοιτάξτε, εξαρτάται πόσο θα κάνουμε το παίος. Πόσο μάξιμο μπορεί να γίνει για να χωρίσει το κουτί. Μπορεί να γίνει αρκετά μεγάλο. Δηλαδή θα είναι πάνω από 20 εκατοστά. Πρέπει να είναι πάνω από 20, ναι. Τέλεια. Λοιπόν, σοκολάτα, έτσι. Σοκολάτα, το παίος. Ναι. Μαύρο γράφω εγώ. Μαύρο το παίος. Το παίος, ναι. Το παίος, ναι, μαύρο. Καλά, τα πιάσατε, λοιπόν, όλα. Ναι. Υπάρχει περίπτωση όταν τρώμε τον μπεζέ, μέσα, ναι, να υπάρχει κάτι. Τι θέλετε να βάλουμε μέσα. Ένα κερασάκι. Ή κάποια σως. Δηλαδή εννοώ σαντιγί. Θέλετε να γεμίσουμε τον μπεζέ με σαντιγί. Είναι εύκολο. Ναι, ναι. Τέλεια. Και μπροστά στο παίος, ναι, θέλω να βάλει μια φραουλίτσα. Ωραία. Και κοιτάξτε, κυρία μου, ναι, βασικό αυτό, δεν θέλω να λιώσει. Δηλαδή δεν θέλω να είναι όρθιο και να πέσει. Μέχρι να το πάω στο σπίτι. Δεν θα είναι όρθιο, να σας πω γιατί. Α, είναι, δεν μπορεί να είναι όρθιο. Όχι. Α, καμπυλωτό. Πώς μπορούμε να το στηρίξουμε όρθιο, δεν υπάρχει κάτι μέσα σαν νάρθικας. Αν βάλουν κανένα μπαστούνάκι, κανένα, ξέρω, κριτσίνι, κάτι να στέκεται όρθιο. Ή να γίνει τελείως όρθιο, σαν διαστημόπλαιο που πάει να πετάξει, ας πούμε, κάπως έτσι. Εγώ θα το γράψω. Σας πω και μου είναι και μένα και πολύ δύσκολο και εμένα τώρα να πάω να το εξηγήσω. Καλά, το καταλαβαίνω. Ναι. Μπορούμε να βάλουμε στους όρχες. Ξέρετε, έχουμε έτσι ένα. Μας αρέσει το ελληνικό, το τριχωτό. Ναι, ναι. Ούτως ή άλλως θα μπουν αυτές. Οι τρίχες θα μπουν, ε? Τώρα κανταΐς θα βάλουμε, δεν ξέρω τι θα βάλουμε. Καταπληκτικό. Εγώ σκεφτόμουν να βάλουμε τρούφα τριμμένη. Αν θέλετε. Απλά δεν θα δείχνει ωραία, νομίζω. Είστε και εσείς το αποτριχωμένο, δηλαδή. Σας έπιασα. Με τι άλλο το έχετε δοκιμάσει εσείς? Ξέρω, κανταΐς, ίσως. Όχι ξανθό όμως, γιατί θα φαίνεται άσχημο. Να το ξεροψήσουν, πείτε τους. Να το ξεροψήσουν να γίνει λίγο τέτοιο. Λοιπόν, τούρτα 3 με 4 κιλά, μαύρο τέος, οι όρχες μέσα μπεζές. Ωραία. Με σοκολάτα, γέμιση. Έμπροστα στο τέος μια φράουλα, οι τρίχες με κανταΐφι. Θα γράψουν και γράμματα πάνω. Ναι. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Μιτσάρα. Μιτσάρα. Το άλλο τώρα, να σας το κάνω spelling γιατί ντρέπομαι. Πείτε το ανοιχτό, δεν. Πώς λέμε, πιτσαράς, αλλά το «Ι» με «Ο» «Ιου». Ωραία. Εντάξει, χρόνια πολλά, μιτσάρα, πιτσαρά. Σε πού. Σε πού, σε πού. Και από κάτω από τα γράμματα θέλω να γράψετε από το Next Morning Show. Από το Next. Είναι η πρωινή εκπομπή του Next 96,1 που μόλις τώρα σας έκανε αυτή την φαρσούλα. Πώς σας φάνηκε η φάρσα μας? Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Αλήθεια εγώ, κάνε. Εγώ ειλικρινά, για να είμαι ειλικρινής, έπαθα λίγο ένα έτσι σοκ, γιατί ήταν πολύ ανοιχτό το. Πολύ ανοιχτό. Εντάξει. Φιλιά, πολλά, καλές δουλειές. Να είστε καλά, γεια σας.